Φίλες και φίλοι, γεια σας. Είναι η εκπομπή Συν και Πλην από την τηλεόραση της TVS. Τα θέματά μας σήμερα θα είναι αμιγώς πολιτικά και φυσικά θα μιλήσουμε για όλες τις εξελίξεις οι οποίες υπάρχουν αυτή τη στιγμή. Τα πράγματα δεν πάνε καλά. Δεν πάνε καλά και το γιατί βασικά δεν το γνωρίζω. Δεν είναι κάτι το οποίο καινούριο το οποίο σας λέω, αλλά ο κόσμος είναι αναστατωμένος, είναι ανήσυχος, είναι προβληματισμένος. Και η ερώτηση είναι μία. Πού θα πάει αυτή η κατάσταση? Πολλά τα γεγονότα που συνέβησαν και πολλά τα θέματα τα οποία πολιτικά προσπαθούν να τα αναλύσουν, αλλά και να βρουν τις αιτίες και τα αιτιατά τα οποία τις προκάλεσαν. Να πούμε τέμπη, να πούμε πλημμύρες, να πούμε αγρότες, πολλά μα πάρα πολλά τα θέματα. Η κυβέρνηση δυστυχώς, το λέω δυστυχώς, δεν είναι η ίδια της πρώτης τετραετίας. Τι έχει αλλάξει, γιατί έχει αλλάξει, ούτε αυτό μπορούμε να το πούμε και να το γνωρίζουμε. Αλλά ένα πράγμα όμως μπορώ να σας πω, ότι η μεγάλη διάρκεια του χρόνου στην εξουσία δημιουργεί άλλες προϋποθέσεις, δημιουργεί άλλα συναισθήματα, τα οποία είναι συναισθήματα πολύ σκληρά και για τα οποία πληρώνει ποιος φυσικά? Ο Έλληνας πολίτης. Πληρώνει ο λαός, ο οποίος λαός είναι κυρίαρχος μόνον την ημέρα της κάλπης και μόνον την ημέρα των εκλογών. Από τη στιγμή που το οποιοδήποτε κόμμα πήρε αυτό που ήθελε να πάρει από το λαό, από εκεί και μετά πολλά πράγματα όχι μόνο δεν γίνονται, αλλά και αυτά που ελέγχθησαν ήταν ίσα-ίσα για να λεχθούν. Αυτή είναι η πραγματική κατάσταση στην πολιτική με λίγα λόγια. Τα θέματα τα οποία αντιμετωπίζει φυσικά η κυβέρνηση δεν είναι λίγα. Και πάλι από πού να ξεκινήσω? Από Παπασταύρου, από Βρετάκο, από συναντήσεις, από SMS. Γιατί όλα αυτά? Ποιος ο λόγος? Μήπως τελικά το σύστημα αποφάσισε διαφορετικά ακόμη και για τον ίδιο τον κύριο τον Μητσοτάκη? Μήπως το σύστημα έχει επιλέξει αυτές τις δύο οικογένειες, δηλαδή την οικογένεια του κυρίου Μητσοτάκη και την οικογένεια του Κώστα του Καραμανλή, ότι προσέφεραν αρκετά για την Ελλάδα? Καιρός είναι να δημιουργήσουν άλλες προϋποθέσεις, να δημιουργήσουν, ας το πούμε απλά, άλλα πολιτικά τζάκια. Δεν το γνωρίζω αυτό, αλλά εάν πραγματικά κάτι τέτοιο συμβαίνει, τότε να περιμένουμε πολύ χειρότερα πράγματα στο μέλλον. Υπάρχει και κάτι άλλο το οποίο θα σας πω και το οποίο μπορεί να φανεί σύμπτωση. Δεν ξέρω αν είναι σύμπτωση. 3 αρχηγοί των κομμάτων, Μητσοτάκης, Κασσελάκης, Ανδρουλάκης, κριτική. Ερώτηση, είναι τυχαίο? Γιατί δημιουργούν έναν Ανδρουλάκη, γιατί δημιουργούν έναν Κασσελάκη? Τι μπορεί να μας προσφέρει και ο Ανδρουλάκης και ο Κασσελάκης? Τα κόμματά τους πλέον παραπέουν. Βρίσκονται στο 12% και στο 13%. Με μια συνεχή διαφορά από τη Νέα Δημοκρατία, όχι αυτή τη Νέα Δημοκρατία του Κυριάκου Μητσοτάκη, η οποία είναι μια Νέα Δημοκρατία μπασταρδεμένη, διότι η μισή κυβέρνηση είναι τα πρώην πετυχημένα ή αποτυχημένα στελέχη του Πασόκ. Και πόσο δίκιο είχε ο Κώστας ο Καραμανλής, όταν σε μια συζήτηση την οποία είχα προσωπικά μαζί του σε ένα ταξίδι μας στην Αίγυπτο και συγκεκριμένα στο Κάιρο, στο ξενοδοχείο, μήπως συμβαίνει το ίδιο? Μου λέει ακριβώς, Νίκο, για να κυβερνηθεί η Ελλάδα χρειάζεται η Νέα Δημοκρατία και εγώ 10.000 στελέχη. Έχω μόνο 2.500. Τα υπόλοιπα ήταν αυτά τα οποία επί 25 χρόνια είχε γαλουχίσει ο Ανδρέας Παπανδρέου και το Πασόκ. Συνεχίζουν να είναι αυτοί όμως στην εξουσία. Συνεχίζουν να είναι αυτοί στην εξουσία.
Εγώ θα πω, κύριοι, ναι. Θα πω ναι, γιατί η όλη κατάσταση η οποία έχει δημιουργηθεί, την έχουν δημιουργήσει τα συγκεκριμένα άτομα που ξαφνικά αποφάσισαν να γίνουν φιλελεύθεροι ή νεοφιλελεύθεροι. Και ο Κυριάκος Μητσοτάκης αποφάσισε να γίνει κεντρώος, χωρίς να αντιληφθεί ότι η ιστορία της Νέας Δημοκρατίας είναι μία, ότι ο ιδρυτής της είναι ο Κωνσταντίνος Καραμαλής και δεν το χρησιμοποιούμε αυτό το όνομα κατά το δοκούν όπου μας συμφέρει και όπου μας ευνοεί. Δυστυχώς, ο Κωνσταντίνος Καραμαλής άφησε μια πολύ μεγάλη παρακαταθήκη. Κάποιοι αυτή την παρακαταθήκη την έχουν ποδοπατήσει, διότι η Νέα Δημοκρατία του Κωνσταντίνου Καραμαλή και του Κώστα Καραμαλή ήταν μια δημοκρατία με το βλέμμα στραμμένο και προς το λαό, όχι μόνο προς το σύστημα και τα συμφέροντα. Αυτά τα πράγματα δυστυχώς σήμερα έχουν εξαλείψει. Έχει φύγει η ματιά από τον λαό. Να θυμηθούμε κάποια πράγματα, κάποια γεγονότα που κάποιοι δεν θέλουν καν να τα πούν. Ποιος έφερε την ελληνική οικονομία σε αυτή την κατάσταση? Αν θυμάστε, είναι σχεδόν οι ίδιοι υπουργοί και υφυπουργοί στο Υπουργείο Οικονομικών που διέλυσαν το ελεύθερο επάγγελμα με τους ακατάσχετους λογαριασμούς. Δεν θα σας πω εγώ το όνομα των τότε υπουργών και υφυπουργών που είχαν εφεύρει και τους ακατάσχετους λογαριασμούς και τη δέσμευση χρημάτων και τη δέσμευση λογαριασμών και όλα αυτά. Μία επανάληψη λοιπόν εκείνων των αγρίων, σκληρών μέτρων έναντι έναντι του ελευθέρου επαγγελματία και έναντι του ανθρώπου του μόχθου που καθημερινά δημιουργεί εκείνες τις προϋποθέσεις που δυστυχώς φτάσαμε σε τι? Σε σημείο επιβίωσης. Αυτό είναι σήμερα το ζητούμενο. Και ο Κυριάκος Μητσοτάκης πρέπει να πέσει πάνω σε αυτό το θέμα, διότι η Ελλάδα τελειώνει. Η Ελλάδα μας θα τελειώσει εάν δεν πάρθουν συγκεκριμένα μέτρα και γρήγορα, διότι δεν είναι μόνο η οικονομία και δεν είναι μόνο τα μπράβο τα οποία παίρνουμε από ανθρώπους οι οποίοι είναι μισέλληνες, διότι οι πιο πολλοί μισούν την Ελλάδα και ο λόγος είναι ένας. Χάθηκε η Ελλάδα με το DNA που είχε ο Έλληνας. Χάθηκε η Ελλάδα με το υψηλού IQ που είχε ο Έλληνας και χάθηκε για ένα και μοναδικό λόγο. Γιατί θέλησαν να την κάνουν να χαθεί και αυτός που το θέλησε δυστυχώς είναι το σύστημα. Ίσως ενοχλεί η Ελλάδα, η μικρή Ελλάδα. Ίσως όμως να έχουν στο μυαλό τους και κάποια άλλα πράγματα. Διότι ας μην ξεχνάμε και κάτι το πολύ σημαντικό. Δεν είμαι ρωσόφιλος, είμαι αμερικανόφιλος. Θέλω να είμαι πραγματιστής και ρεαλιστής. Αλλά εάν δεν υπήρχε η Ρωσία, σήμερα στην Ελλάδα θα μιλούσαμε τα τουρκικά και όχι τα ελληνικά. Αυτή είναι μια πραγματική αλήθεια. Και όσοι θέλουν να την αντιληφθούν, ας την αντιληφθούν. Δεν θα πω περισσότερα για αυτά τα πράγματα. Θα επανέλθουμε όμως και σε άλλες εκπομπές. Θα ήθελα να μείνω λίγο και σε τοπικό επίπεδο και να μιλήσω για τον Κώστα τον Καραμαλή, ο οποίος χτυπιέται ανηλαίητα σήμερα, σε βαθμό κακουργήματος θα έλεγα εγώ, για να χρησιμοποιήσω μία νομική και δικαστική έκφραση, και ο λόγος είναι απλός, γιατί λέγεται Καραμαλής αφενός και αφετέρου ότι δεν είναι ο μόνος ο οποίος έκανε στο Υπουργείο Οικονομικών και ο μόνος ο οποίος αντιμετώπισε αυτή την περιβόητη σύμβαση την 717. Κάποιοι άλλοι όμως δεν ακούγονται και δεν, λόγω της αριστερής ιδεολογίας την οποία έχουν, και δυστυχώς όλα τα αριστερά πράγματα είναι ακριβά σε εισαγωγικά ή χωρίς εισαγωγικά, αυτό το πολύ ακριβό αριστερό εφιολόγημα και ιδεολόγημα πληρώνει ο Κώστας ο Καραμαλής. Και όχι μόνο από τη μια πλευρά, αλλά και από τις δύο πλευράς. Μίλησα προηγουμένως για ΣΥΡΙΖΑ και για ΠΑΣΟΚ, για Ανδρουλάκη και Κασελάκη. Λοιπόν,
αυτοί οι άνθρωποι είναι και περιμένουμε να κυβερνήσουν την Ελλάδα. Μα πώς θα την κυβερνήσουν την Ελλάδα? Πώς δηλαδή με σκέψεις οι οποίες είναι σκέψεις μικροπολιτικής, σκέψεις πολύ μικροπρεπής θα έλεγα, να εμπιστευτεί ο ελληνικός λαός αυτούς τους δύο αρχηγούς για να ξανακυβερνηθεί η Ελλάδα. Αλλά πάλι θα επανέλθω στο λεγόμενο σύστημα, διότι αν αυτό μας επιφυλάσσει το μέλλον, ουέ και αλίμονο. Είμαι της άποψης και της φιλοσοφίας ότι οποιοσδήποτε αρχηγός, πολιτικός ή κυβερνών ένα πράγμα πρέπει να κάνει. Επανερχόμαστε πολύ στα παλιά. Δυστυχώς δεν πρέπει να γίνει αυτά. Πρέπει πάντα να κοιτάμε ψηλά και μπροστά και ποτέ χαμηλά και πίσω. Αυτά ήθελα να σας πω και στο επανειδήν σε σύντομο χρονικό διάστημα. Ευχαριστώ.